Λοιπόν, αυτό το σχέδιό σας... Το μάδεψες? Το σχέδιο δεν περιλαμβάνει να στεκόμαστε εδώ. Σωστό. Αλλά πώς θα προχωρήσουμε? Κρούμα! Προσοχή! Το μαγαζί μου είναι εδώ! Πάμε προς το κτίριο. Ναι. Υπάρχει κάτι εκεί για να σπάσουμε τον πάγο και να πάρουμε τη λάμα του καλεμιού? Όχι. Θα σκεφτώ κάτι. Σ' ακολουθώ! Άγγελοι! Τα δοβλία είναι καιροί! Το νου σου! Λίγο ακόμα! Καλά πήγε αυτό, Είναι σε καλύτερο πρώτο καιρό. Μιμήρ, ήξερες αυτό το μέρος από πριν? Ναι, ήρθα εδώ κάποτε σε διπλωματική αποστολή για ειρήνη μεταξύ του Άσγκαρντ και του Βάναχαϊ. Ο πόλεμος. Χάθηκαν τόσες ζωές. Αυτό που δεν ήξερα ήταν ότι ο Θόρ είχε ήδη αρχίσει να σφάζει γίγαντες. Μα τι σχέση είχαν οι γίγαντες με τον πόλεμο μεταξύ των θεών? Καμιά απολύτως, μικρέ. Αυτό είναι το τραγικό. Δεν πήραν το μέρος κανενός σε αυτή την τρέλα. Αλλά την παράνοια του Όντιν την ξεπέρασε μόνο η δίψα του Θόρ για αίμα. Κρούμα! Τι έγινε τώρα? Πήραμε τα περισσότερα. Κρούμα! Λοιπόν, κρυφό σχέδιο δεν είναι. Πρέπει να απελευθερώσουμε το άλλο λουρί. Αλήθεια? Γιατί πάμε πάνω όταν αυτό που χρειαζόμαστε είναι κάτω? Σκέψου. Η λάμα του καλεμιού βρίσκεται κάτω από παχές στρώσεις πάγου, οπότε το λιώσιμο δεν θα βοηθήσει. Σωστό. Και δεν υπήρχαν θραύσματα κρυστάλλων για να τους ρίξω, οπότε ούτε αυτό είναι επιλογή. Σωστό. Μας μένει να σπάσουμε τον πάγο, αλλά χρειαζόμαστε κάτι απίστευτα βαρύ για να... Α, τώρα κατάλαβα. Ωραία. Πώς θα προσγειωθεί το σφυρί κοντά στη λάμα του καλεμιού? Δεν γίνεται. Το απελευθερώνουμε, το κατεβάζουμε και μετά θα σκεφτούμε τι θα κάνουμε. Άρα το σχέδιό σου βασίζεται στην τύχη. Μπορείς να προτείνεις ένα διαφορετικό. Τι έγινε? Κρατήσου.
Μου φαίνεται λίγο επιπόλαιο αυτό το σχέδιο. Σώπη κεφαλή. Είδα! Αυτό δεν δούλεψε. Κατέβηκε μόνο λίγο. Όχι, όχι, το έδαφος κατέρευσε. Υπάρχει ένα μοδοχείο, αλλά πώς θα το φτάσουμε? Μαζί δεν μπορούμε.